Στο Δημαρχείο της Καλαμάτας βρέθηκε σήμερα σε μια κάθε άλλο παρά εθιμοτυπική επίσκεψη ο Αμερικανός πρέσβης Ντάνιελ Σμιθ. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε εδώ σήμερα. Με αυτόν τον τρόπο και μιλώντας αρχικά στα ελληνικά, ο κύριος Σμιθ θέλησε να εκφράσει την χαρά του που βρίσκεται στην Καλαμάτα. Με τον Δήμαρχο της Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας είχαν τη δυνατότητα να συζητήσουν για διάφορα ζητήματα. It's an honor to be here. Είναι χαρά μας που είμαι εδώ τώρα. The mayor was very gracious to receive me and my wife on our first visit to Kalamata. Ο Δήμαρχος μας παιδεύτηκε θερμά στην πρώτη μας επίσκεψη στην Καλαμάτα. We discussed the long-standing ties between this region and the United States. Συζητήσαμε τους στενούς δεσμούς μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ελλάδος. And the fact that so many Americans come from this region. Και ότι πολλοί Αμερικανοί and often return to this region. Πολλοί Αμερικανοί έρχονται εδώ συχνά σε αυτή τη χώρα. Ο Αμερικανός πρέσβης στάθηκε ιδιαίτερα στα αγροτικά προϊόντα της περιοχής και στις φυσικές της ομορφιές. Having seen the beauty of it, I can understand why. Είναι πολύ όμορφη η περιοχή και γι' αυτό καταλαβαίνω γιατί επισκέπτονται τη χώρα. The products of this region are well known throughout the world, Kalamata olives in particular. Τα προϊόντα της περιοχής είναι γνωστά σε όλο τον κόσμο, ειδικά οι ελιές της Καλαμάτας. And I hope in the future more Americans will have the opportunity to visit and experience this wonderful place. And the generosity of the people of the region. Και ελπίζω στο μέλλον περισσότεροι Αμερικανοί να επισκεφθούν την περιοχή και να δουν τη φιλοξενία της περιοχής και τα ωραία προϊόντα. Ιδιαίτερα γνώστης αρκετών ζητημάτων, τόνισε πως με την ολοκλήρωση των οδικών αξώνων προς τη Μεσσηνιακή Πρωτεύουσα ανοίγονται νέες προοπτικές. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ όμορφη περιοχή και ότι θα υπάρξει ενδιαφέρον γιατί πολλοί κόσμος έρχεται και με την ολοκλήρωση του εθνικού δρόμου θα είναι δυνατή ανάπτυξη και τουριστική και για business. Το θέμα της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης τέθηκε στον Αμερικανό πρέσβη από την τηλεόραση Best. Ο ίδιος στάθηκε με έμφαση στην ανάπτυξη συνεργασιών σε κάθε επίπεδο, ώστε ολοκληρωμένα να υπάρξουν παρεμβάσεις και επενδύσεις για να ξεπεραστεί συνολικά η κρίση. Πώς βλέπει σε παγκόσμιο επίπεδο την κρίση αυτή και τι βλέπει και για τη χώρα μας? Well, as you say, it's not just a crisis unique to Greece. There are problems everywhere, including in my own country now. Είναι μόνο στην Ελλάδα η κρίση, είναι σε όλο τον κόσμο, περιλαμβάνει και τη χώρα μου βέβαια. I think what's important is that we work together, that we take important measures to get our own houses in order, if you will. Είναι σημαντικό να συνεργαστούμε ώστε να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε όλα αυτά τα προβλήματα. But that we continue to cooperate, we continue to look for new ways to expand trade, to create business opportunities that will create growth and jobs in the future. Αναζητούμε καινούργιους δρόμους συνεργασίας, καινούργιους δρόμους για δουλειές, για business και για ό,τι άλλο μπορούμε για να ξεπεραστεί η κρίση. What this crisis has demonstrated is that no country is alone in this. We're all affected by one another and we need to cooperate in an effort to get out of this. Η κρίση δεν μπορεί να ξεπεραστεί από ένα κράτος μόνος του. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία και ο ένας να στηρίξει τον άλλο ώστε να ξεπεραστεί η κρίση. Ερωτώμενος αν ο ίδιος βλέπει την Ελλάδα ως το μαύρο πρόβατο, σημείωσε χαρακτηριστικά. Well, I think if anything this crisis has demonstrated that Greece is not alone, that there are other countries that face similar challenges. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα και άλλες χώρες είναι στην ίδια κατάσταση. And that what happens in Greece also affects others, not only in Europe but in the United States. Και ό,τι συμβαίνει στην Ελλάδα επηρεάζει και άλλες χώρες, και στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες. And President Obama and Secretary Clinton, Secretary Geithner expressed strong support for the efforts of the Greek government and Greek people to address this crisis and to come out of it and emerge stronger and more competitive. Και ο πρόεδρος Ομπάμα και ο πρόεδρός μας και όλοι οι άλλοι θα προσπαθήσουν να στηρίξουν αυτή την να ξεπεραστεί αυτή η κρίση. Και μια τελευταία ερώτηση. Στην περίπτωση που η Τουρκία συνεχίζει να αμφισβητεί την υπόθεση του οικοπαίδου 12 νότια της Κύπρου, τι πρότιθε να κάνει η Αμερική? We certainly support strongly the resolution overall of the Cyprus issue. Our policy has been clear. We want a resolution that would be acceptable to both communities on the island, that would lead to a federation, a bicommunal bizonal federation. Σίγουρα θα υποστηρίξουμε μια λύση που θα ικανοποιήσει και τις δύο πλευρές. In the meantime, we believe also, obviously, that the government of Cyprus has a right to develop its own resources. Αλλά πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση της Κύπρου έχει το δικαίωμα να αναπτύξει τις φυσικές πηγές της. Ο Δήμαρχος Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας, αφού καλωσόρισε τον Αμερικανό πρέσβη, μίλησε για τις σχέσεις των δύο χωρών, αλλά και τα ζητήματα που τέθηκαν επιτάπητος, όπως εκείνο της αναβάθμισης 120 ΠΕΑ. Είναι μια χώρα με την οποία έχουμε κοινές αξίες, μια χώρα στην οποία ζουν 2,5 εκατομμύρια Έλληνες, δημιουργούν εκεί,
και είναι επίλεκτα μέλη της αμερικανικής κοινωνίας. Γνωρίζετε τελευταία και για την αναβάθμιση της 120 ΠΕΑ, την παρουσία Αμερικανών στρατιωτικών στην περιοχή μας εδώ. Τον υποδέχτηκα τον κύριο Πρέσβη με τα καλύτερα των συναισθημάτων. Υπάρχουν εξαιρετικές προοπτικές της Μεσσηνίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, με τους ομογενείς, ανάπτυξης και στον τουριστικό τομέα και διάθεσης αγροτικών μας προϊόντων στη μεγάλη αυτή αγορά. Τον ευχαρίστησα κατηδίαν ως ένας απλός Έλληνας, ένας απλός δήμαρχος και για την σημαντική στήριξη που προσφέρει τις τελευταίες μέρες η μεγάλη αυτή χώρα στην Κύπρο. Αναφέρομαι στο οικόπεδο αριθμός 12, την εξόρυξη φυσικού αερίου από το συγκεκριμένο χώρο. Είναι ένα διεθνές ζήτημα, έχει δημιουργηθεί, ιδιαίτερα με τη στάση της Τουρκίας.